να πω, είναι αυτά τα πλάσματα τόσο καλά, τόσο Σαν σκυλάκια είναι. παιχνιδιάρικα. Το ένα το είδες που είχε το ξυλαράκι. Ναι ρε, εσύ έπαιζε σαν το σκυλάκι με το ξύλο, απίστευτο. Και ήμουνα δίπλα του και του πέφτει και εννοείται πως το πήρα. Και μετά το πέταγα, δεν το έπαιρνε, φοβόταν. Αλλά σε κάποια φάση που ήταν πολύ κοντά και το άφησα, το άρπαξε κατευθείαν. Σιγά μην το άφηνε. Ναι. Είδες, κρυβόντουσαν κάτω από την καρίνα, παίζανε μεταξύ τους, αγκαλιαζόντουσαν, φιλιόντουσαν. Το ένα προσπαθούσε να του πάρει το ξυλαράκι από το άλλο, από το στόμα. Ναι. Είναι απίστευτο αυτό που ζούμε. Εν τω μεταξύ τα βλέπεις έξω και είναι άγρια, σου κάνουν επίθεση και μέσα στο νερό είναι τόσο Άλλο. γλυκά και... Ναι, άλλο. Και δεν τρομάζουν γιατί είμαστε πολύ κοντά τους. Απλά δεν σε αφήνουν να τα πιάσεις. Αλλά έρχονται πάρα πολύ κοντά. Λες και είσαι σε πάρκο είναι. Εγώ νομίζω Ενώ ότι αν καθόμασταν κι άλλο μέσα, τώρα προς το τέλος. Είχαν αρχίσει να μας συνηθίζουν λίγο. Ναι, έρχονταν πάρα πολύ κοντά, δεν τους ένοιαζε. Ισχύει. Αλλά στην αρχή ένιωθα ότι είμαι, ξέρεις, μέσα σε πισίνα, ξέρω εγώ, και ότι είναι στημένο όλο αυτό το πράγμα. Και μετά σκέφτομαι και λέω, όπα ρε εσύ, είσαι μέσα στη θάλασσα στο πουθενά και είναι άγρια ζώα. Δεν είναι ούτε εξημερωμένα, ούτε τα έχουν εκπαιδεύσει. Είναι φοβερό. Τίποτα, είμαστε πολύ τυχεροί που ζούμε αυτό.